Η μαμά του Γιαννάκη γράφει παραμύθια. Αυτός είναι ο Λαγουδένιος. Του άρεσαν πολύ τα καρότα, όμως δεν έχει ούτε ένα. Έχει 0 καρότα. Να τους πάλι ο Λαγουδένιος. Κρατάει ένα καρότο αγκαλιά. Ένα καρότο. Τώρα ο Λαγουδένιος κρατάει 2 καρότα. 2 καρότα. 1 συν 1 ίσον 2. Ο ωραίος φίλος μας έχει 3 καρότα. 2 στα χέρια και 1 στο στόμα. Το σύνολο 3 καρότα. 3 καρότα. 2 συν 1 ίσον 3. Τώρα ο Λαγουδένιος έχει 4 καρότα. 2 στα χέρια και 2 στο πάτωμα. Το σύνολο 4 καρότα. 4 καρότα. 2 συν 2 ίσον 4. Μα τι βλέπω, ο Λαγουδένιος μας δείχνει 5 καρότα. Κρατάει 2 στα χέρια, 1 στο στόμα και 2 στο πάτωμα. Συνολικά 5 καρότα. 5 καρότα. 3 συν 2 ίσον 5. Τώρα ο Λαγουδένιος έχει 6 καρότα. 2 στα χέρια, 1 στο πάτωμα και 3 στο καλάθι του. Στο σύνολο 6 καρότα. 6 καρότα. 3 συν 3 ίσον 6. Πόσα καρότα έχει τώρα ο Λαγουδένιος? Έχει 7 καρότα. 1 στο χέρι και 3 σε κάθε καλάθι. Σύνολο 7. 7 καρότα. 5 συν 2 ίσον 7. Ο μικρός μας, ο Λαγουδένιος, μας δείχνει 8 καρότα. Έχει 1 στο χέρι, 1 στο πάτωμα και 3 σε κάθε καλάθι. Άρα 8 λαχταριστά καρότα. 8 καρότα. 4 συν 4 ίσον 8. Να τους πάλι ο φίλος μας. Πόσα καρότα έχει? 2 στα χέρια, 3 στο ένα καλάθι και 4 στο άλλο. Δηλαδή 9 καρότα. Μα καλά, πού τα βρίσκει τόσα καρότα? 9 καρότα. 5 συν 4 ίσον 9. Α, τώρα κατάλαβα. Ο Λαγουδένιος έχει δικό του αγρόκτημα. Εκεί καλλιεργεί τα καρότα του. Πόσα καρότα έχει μέσα στο τεράστιο καλάθι τώρα? 10 υπέροχα λαχταριστά καρότα. 9 συν 1 ίσον 10. Εσείς ποιο νομίζετε ότι είναι το αγαπημένο φαγητό του Λαγουδένιου? Μα φυσικά τα καρότα. Γιάμι, γιάμι.